Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε rugby. Είμαι ο Φώτης, Φώτης Fan here. Φυσικά δεν έχω τώρα... Ναι, έχω το κινητό μου σε zoom και το κρατάω με τα γόνατά μου, δεν έχω τα μέσα. Τέλος πάντων, για να παίξουμε λίγο rugby. Α, ωραία φαίνεται ρε. Α, γάμο το. Θα αρχίσω κι εγώ gaming video όπως είπα πριν. Α, δεν το είπα. Δεν με πιάσεις. Α, γάμο το. Μαλάκα. Τι είναι αυτός? Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Ω μαλάκα. Ταρα. Έτσι. Έτσι σου περνάει ο Φώτης. Και για να δούμε που τους περάσαμε. Φιου. Αλλά έχει ωραία γραφικά. Πρέπει να πάρω το Rugby 2015. Και τώρα θα γυρίσω πίσω επειδή είμαι τέλειος για να τους κοροϊδεύω. Όχι ρε. Έλα ρε πούψη μου. It's difficulty. Όχι γάμο το. Είναι πολύ δύσκολη ρε. Όχι ρε για λίγο. Άντε ρε. Παν δύσκολη είναι. Έλα ρε. Γιατί το κάνεις αυτό? Έλα δε ρε. Έλα σε περιμένω. Και σένα. Έτσι. Πιάσε με. Έλα, έλα, δεν θα με πιάσεις. Ναι. Τώρα τι πρέπει να κάνω? Ουιπ. Ουιπ. Δεν το εννοούσα. It's difficulty. Δεν έπαιζα, γι' αυτό έχασα. Μην νομίζετε ότι είμαι τόσο άχρηστος. Γιατί ξέρετε, όπως ξέρετε, τόση ώρα νικάω. Έλα ρε. Ουιπ. Έλα κι εσύ. Έλα, έλα. Ουιπ. Έλα κι εσύ. Ουιπ. Ξαναπάμε μέσα. Ουιπ. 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 Α, πρέπει να το κάνω μέσα σε 6 δευτερόλεπτα. Ουιπ. Ουιπ. Α, ναι, ήθελα χρόνο. Χαμώ το. Εντάξει, τώρα το κάνω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Ουιπ. Ουιπ. Είμαι παικταράς ρε φίλε, είμαι παικταράς. Και προσπαθούσα να κάνω gaming video έτσι τέτοια μέχρι να έχω το πρόγραμμα στο PlayStation μου. Πιστεύω ότι αυτά είναι καλύτερα από τα βίντεο που έκανα πριν. Έλα, μαλάκα. Έλα κι εσύ. Ναι, είμαι γαμάτος. Έτσι. Έτσι, έτσι. Ωχ, αυτό είναι δύσκολο. Δεν πρέπει να πατήσω τα κόκκινα εδώ πέρα. Τώρα βλέπω από την οθόνη του κινητού μου. Έλα ρε, σε περιμένω. Πώς γίνεται αυτό ρε? Έπαιζε ο άλλος ηλίθιος.
Α, γεια. Ουα. Ουα. Ναι, έτσι. Έτσι, να πέφτουνε. Ου. Ρε, δεν πρόλαβα να στρίψω. Ρε καλέ. Αντέλα, σε περιμένω. Ουπ. Βλάκα. Ουπ. Βλάκα. Ουπ. Βλάκα. Όχι ρε, μπήκα στο κόκκινο. Μαλάκες, αυτό είναι το πιο δύσκολο. Έτσι, touchdown. Ούπα. Παιδιά, αυτό μια φορά και τέλος το gaming video για σήμερα. Νομίζεις θα με περάσεις, πού είσαι? Είδες, είσαι άχρηστος. Έλα το, πού είσαι? Ούπα. Είσαι άχρηστος. Τελικά με έπιασες. Και τώρα θα κάνουμε ένα τέλειο, παιδιά. Όχι ρε πούστη μου. Για λίγο ρε, θα ήταν τέλειο. Ναι, είμαι γαμάτος. Παιδιά, αυτό ήταν το gaming video για σήμερα. Θα προσπαθήσω κι εγώ να κάνω συχνά βίντεο, έτσι τέτοια, πιο ευχαριστά. Βλέπετε το turbo εκεί κάτω. Ναι. Τέλος πάντων, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.